Τάκη. Φοβάμαι τους οδοντιάτρους. Το ευχαριστήθηκες τώρα? Φοβάμαι. Μπαμπά. Κορίτσια, είστε πολύ ωραία εδώ. Αρκετή για να ακούσουμε ότι πονάει το δόντι σου. Και ότι δεν πας στον οδοντίατρο. Όχι, βρε κορίτσια, δεν εννοούσα ότι με πονάει το δόντι μου κυριολεκτικά. Αλλά τι, μεταφορικά? Ναι, εννοούσα ότι είμαι πολύ ερωτευμένος με τη μαμά σας. Και το στόμα σου γιατί το έκανες τσαγέρα? Αυτός είναι ο παραδοσιακός τρόπος για να απολαμβάνουν το τσάι τους στην Κίνα. Ομό μέσα στο στόμα. Τέτοια γεύση δεν θα το πιστεύετε. Όντως δεν το πιστεύουμε. Βρε, σας τορκίζομαι, δεν με πονάει το δόντι μου. Τότε δεν σε πειράζει να πούμε στη μαμά τι ακούσαμε? Έλα ρε Σάντρα, αμέσως να το πείτε στη μαμά. Παραδέξου το. Έχει πρόβλημα το δόντι σου. Υπάρχει μία πιθανότητα. Θα έρθεις μαζί μας στον οδοντίατρο να σε δει? Δεν υπάρχει καμία πιθανότητα. Α, εσύ είσαι χειρότερος από μας. Τώρα που θα έρθει η μαμά. Έλα ρε Σάντρα με την απειλή στο στόμα. Λοιπόν, μην το πείτε στη μαμά και από μένα ό,τι θέλετε. Ό,τι θέλουμε. Τώρα αλλάζει το πράγμα. Χαρά? Ναι, τώρα μιλά.